Τι το κάνετε, τώρα πώς το έκανα που το χρυσό να ψυχεί. Άξε μου πού το. Αν σταμάτησε. Αν σταμάτησε. Αν σταμάτησε ρε μου το χρυσό να ψυχεί. Και έγινε σου να το σπάσουν και θα σιγαμίσω εγώ. Και δεν πακάτε. Και δεν πακάτε ρε μου το χρυσό να ψυχεί και δεν πακάτε. Κάτσε πακάτε. Κάτσε πακάτε ρε μου του. Δεν κάθομαι και δεν πακάτε. Κάτσε βάκυλο κάτσε. Ωραία μου το Χριστό τα ψήφι. Δεν έχω να τους παστικιάνε. Κάτε βακάτε. Κάτε βακάτε. Κάτε γάμου στην Παναγία τα ψήφι. Κάτε βακάτε, δεν ακούσα. Άρχισε κάμερε, κάτε βακάτε. Τους πάσετε μου, δεν του πουλίκου. Κάτε βακάτε ρε. Κατέβαρε! Κατέβαρε μαλάκα! Κάμω το χρυσό τα ψήφι, τι θες με σταμάξε! Δεν σηκάνει μου τώρα, κατέβαρε! Κάμω το χρυσό τα ψήφι, κατέβα! Δεν σηκάνει μου τώρα, κατέβα! Κατέβα! Άσο ρε Βαγγέλη και TV, φοβάται τώρα, άσο! Κατέβα κάμω το χρυσό τα ψήφι! Κατέβα κάτω! Κατέβα! Κάμω που στήρα κάμω του! Πάλι φαμιλιά κάμω! Κατέβα κάτω! Κατέβα που στήρα, φεύγω ρε! Κατέβα! Στο τα ψήφι, κατέβα κάτω ρε! Παλιοφαμίλια και άρα και θα μάχει. Βαγγέλη, μην το κλειδώσει, κλειδωμένο που θα το μάχει, δεν μπορεί να πεις μέσα μετά. Και θα μάχει. Πώς εσύ θα έκαμε το πουλιά ψήφι, πώς εσύ θα μου την κουτάκι, δεν θα μάχει.